Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι, η εστική μη κερδοσκοπική εταιρεία Elitour ουσιαστικά έδωσε νομική μορφή σε μια πρωτοβουλία που είχαμε τον κύριο Σταματίου όταν επισκεφθήκαμε για πρώτη φορά το συνέδριο της Imtech στο Μονακό. Η Elitour επίσης είναι ιδρυτικό μέλος, τότε έγινε στο Μονακό, του Global Health Travel Council και μάλιστα στην τελευταία συνέλευση στο Ντουμπάι η Elitour ανέλαβε και την αντιπροεδρία μέσω εμού. Τα πρώτα ιδρυτικά μέλη, που ήταν λίγα, ο ΙΑΣΟ, Φιλοκτήτης, η Euromedica, Δωδεκανήσου, η Euromedica Αρρωγή, Αεροπορία Αιγαίου, Ξενοδοχεία Διβάνη και οι Βροσύμβουλοι, έδωσαν την πρώτη ανάσα στο όραμά μας και θα ήθελα με την ευκαιρία τη σημερινή να τους ευχαριστήσω πάρα πολύ γι' αυτό. Σήμερα περίπου 30 μέλη μας έχουν εμπιστευτεί και η λίστα των συμμετεχόντων αυξάνεται κάθε μέρα. Στο μικρό διάστημα της Elitour έχουμε επισκεφθεί διεθνή συνέδρια σαν Elitour. Ενδεικτικά αναφέρω στο Κίεβο τον Οκτώβριο του 2013, στο Ντουμπάι το Μάρτιο, στην Αθήνα έγινε ένα Health Tourism Integration Conference και επίσης έγινε και μία ομιλία στο Μουσείο της Ακρόπολης, όπου το είχε διοργανωθεί από τη Γερμανική Πρεσβεία. Στα συνέδρια αυτά κατανοήσαμε πλήρως πως ο ιατρικός τουρισμός είναι μια νέα, συνεχώς αναπτυσσόμενη οικονομική δραστηριότητα παγκόσμια. Κατανοήσαμε πως η Ελλάδα πρέπει να θέσει στα πλαίσια της προσπάθειάς της για να ακαμψεί ειδικότερα σημερινές συνθήκες, αναπτυξιακούς στρατηγικούς στόχους, αλλά πρέπει να διδαχθεί από τις πρακτικές άλλων χωρών, γιατί όχι να πρωταγωνιστεί στον ιατρικό τουρισμό σε πείσμα των καιρών και των αδειξών συνθήκων. Κάτι τέτοιο όμως δεν γίνεται με απλό ευχολόγιο. Απαιτεί σύνθεση, συνεργασία, σοβαρή κοινή προσπάθεια του επιχειρηματία τουρισμού, του ιατρού και του κράτους. Το οικοσύστημα του ιατρικού τουρισμού είναι ιδιαίτερα σύνθετο, γιατί εμπλέκονται εκτός από τις μονάδες υγείας, ξενοδοχεία, ασφαλιστικοί οργανισμοί, διεθνείς φορείς πιστοποίησης, εξειδικευμένοι τουριστικοί πράκτορες, νομικές υπηρεσίες και κυβερνητικοί φορείς, και μόνο με συλλογική προσπάθεια, σοβαρότητα και επαγγελματισμό θα τα καταφέρουμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτές τις προκλήσεις. Η Ελλάδα πρέπει να δει αυτό το θέμα πολύ σοβαρά, γιατί μόνο τότε θα αναπτυχθεί επιχειρηματικά και θα κάνει την έκπληξη. Μπορούμε να καθιερώσουμε την Ελλάδα στη συνείδηση των ξένων σαν ιατρικό προορισμό που σήμερα είναι σχεδόν άγνωστο. Τα συστατικά υπάρχουν, είναι πρώτης ποιότητας, η διάθεση και το όραμα υπάρχουν, αρκεί να αποφασίσουμε να συμπορευτούμε όλοι μαζί έχοντας ένα κοινό στόχο. Την εδραίωση της Ελλάδας σε ισχυρό παίκτη του ιατρικού τουρισμού. Η ιδιωτική πρωτοβουλία δυστυχώς μόνη της δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Το κράτος πρέπει να παίξει τον καθοριστικό ρόλο στην επίτευξη του στόχου που θα κάνει την Ελλάδα ανταγωνιστικό ιατρικό προορισμό για τους ταξιδιώτες υγείας. Πράγματι υπάρχουν υποδιαγραφές και μπορούμε να σταθούμε ανταγωνιστικά και να καταξιωθούμε στον χώρο αυτό. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να αναφέρω ότι οι γείτονές μας σε όλες τις εκθέσεις ιατρικού τουρισμού έχουν ενιαία παρουσία σε κεντρική θέση, όπως βλέπετε κάτω από τη σημαία του Υπουργείου Οικονομικών που καλύπτει ένα μεγάλο κομμάτι των εξόδων τους. Όταν μας το είπαν μας φάνηκε λίγο περίεργο, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Και η παρουσία του κράτους είναι έντονα υποστηρικτική σε όλα τα επίπεδα, τόσο σε οικονομική όσο και οργανωτική βάση. Έτσι πρέπει και η δική μας κυβέρνηση να ενεργοποιηθεί για τη δημιουργία ενός νομικού πλαισίου διαδικασιών διαπίστευσης και για τη διαπιστευμένη λίστα των επαγγελματιών του τουρισμού υγείας. Επειδή ο ιατρικός τουρισμός είναι στην αρμοδιότητα πολλών υπουργείων, είναι Υπουργείο Υγείας, Υπουργείο Τουρισμού, Υπουργείο Εξωτερικών, μας πλησιάσαν tour operators και είπαν έχουν φοβερά προβλήματα με τη βίζα από χώρες της τέως Σοβιετικής Ένωσης. Είναι τεράστιες χώρες, είναι σε ένα σημείο, δεν μπορούν να πάνε. Δηλαδή υπάρχει μια σωρία προβλημάτων που πρέπει να εμπλακεί και το Υπουργείο Εξωτερικών. Θα πρέπει επίσης να αποφευθούν οι τριβές καθυστερήσεις και οι μεταθέσεις ευθυνών. Πρέπει να πάμε γρήγορα. Μέχρι στιγμής κάτι τέτοιο το έχουμε αποφύγει, όμως μένει πολύ δρόμος. Παρόλο που το Σεπτέμβριο βγήκε η πρώτη αναγκαία νομοθετική ρύθμιση, με βάση μια εισήγηση της αρμόδιας τριμελούς επιτροπής, το θεσμικό δεν είναι ακόμα κατάλληλο για τη δυνατότητα παροχής ολοκληρωμένων υπηρεσιών υγείας και τουρισμού. Πρέπει να διαμορφωθεί ένα νομικό πλαίσιο διαπίστευσης, διαπιστευμένη λειτουργία υγείας και επίσης είναι πολύ σημαντικό να μην χαθεί άλλος χρόνος. Σε ένα τομέα με τεράστιες δυνατότητες για τη χώρα μας, που είναι το τρίτο αναπτυξιακό αστέριο, όπως λέει η McKinsey. Το νέο θεσμικό καθεστώς που αποτελεί βασική προϋπόθεση πρέπει άμεσα να συνοδευτεί και από μια σειρά επιπρόσθετα μέτρα. Ο ιατρικός τουρισμός μπορεί να αναπτύσσεται ταχαίως, αλλά είναι άκρως ανταγωνιστικός. Γιατί πολλές χώρες έχουν διαμορφώσει υψηλής στάθμης ολοκληρωμένες υπηρεσίες και προγράμματα. Υπάρχουν χώρες πιο φτηνές, αλλά υπάρχουν και χώρες πιο ακριβές που έχουν ιατρικό τουρισμό, κύριε Υπουργέ. Η Δυτική Ευρώπη
έχει πολύ ακριβότερες τιμές. Εμείς με την κρίση οι τιμές μας έχουν γίνει πολύ πιο προσιτές. Μπορώ να πω ότι πλησιάζουν τις Τουρκίας και το ιατρικό μας δυναμικό είναι πολύ ψηλό. Οι γιατροί μας είναι καταξιωμένοι σε όλο τον κόσμο, αλλά πρέπει αυτό να γίνει γνωστό. Πρέπει πρώτα να γίνει η Ελλάδα γνωστή σαν ο χώρος που έχει τις υπηρεσίες αυτές και μετά να έρχονται. Έχουμε όλα τα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Έχουν ένα ξενοδοχειακό τουριστικό τομέα που πρωταγωνιστεί. Αρκεί να γίνουν όλα αυτά που είπαμε τα προαπαιτούμενα. Ο ιατρικός τουρίστας έχει ιδιαίτερες ανάγκες. Πρόκειται για ασθενείς που είτε έχουν χρόνια νοσήματα, νεφροπαθείς, που θέλουν αποκατάσταση, είτε ασθενείς που θέλουν να πραγματοποιήσουν και ειδικές. Θέλουν να κάνουν μια πλαστική, θέλουν να κάνουν τα μάτια τους, μια εξωματική γονιμοποίηση και μπορούμε να τους δώσουμε καλές τιμές, ασφάλεια, ποιότητα και ταυτόχρονα να κάνουν και τις διακοπές τους. Η χώρα μας έχει τη δυνατότητα να ικανοποιήσει με το καλύτερο δυνατό όλες αυτές τις προσδοκίες. Με μια πρόσφατη μελέτη μας μπορούμε να προσελκύσουμε στα επόμενα 2-3 χρόνια πάνω από 100.000 τουρίστες και περίπου 400.000 σε μια δεκαετία, κυρίως από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τη Ρωσία, Νοτιοανατολική Ευρώπη, Μέση Ανατολή, Αμερική και Κίνα. Χώρες με περιοριστικά πλαίσια όπως οι αραβικές, όσον αφορά την ψωματική, πρώην ανατολικές χώρες και άλλες ευρωπαϊκές για συγκεκριμένες κατηγορίες ασθενών που είτε δεν μπορούν να εξυπηρετούν ή έχουν μεγάλες λίστες ή για διάφορους άλλους λόγους. Το άμεσο οικονομικό όφελος για τη χώρα μας, όπως όλοι καταλαβαίνετε, θα είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Σημαντικά θα είναι και τα έμεσα ωφέλη με νέες θέσεις εργασίας, διαφοροποίηση του τουριστικού προϊόντος, επέκταση τουριστικής περίοδου και αξιοποίηση των υποδομών και των ανθρωπίνων πόρων στο τομέα της δημόσιας και ιδιωτικής υγείας. Κυρίες και κύριοι, το στίχημα το έχουμε βάλει, αλλά πρέπει και να το κερδίσουμε. Ευχαριστώ.